Καλησπέρα. Ξεκινάμε από Νόρσεπινγκ για Ελλάδα. Κάνουμε μία στάση στο Έρλακεν στη Χριστίνα. Μας βγει περίπου 15-16 ώρες το ταξίδι και θα οδηγάμε νύχτα. Η ώρα είναι 6 παρατέταρτο. Υπολογίζω να είμαι στις 9 το πρωί. Λοιπόν, είμαστε στο Μάλμε. Έχει πάει η ώρα 11, οδηγάω περίπου 5 ώρες ή κάτι. Έχουμε ακόμα 200 χιλιόμετρα στο ρεζερβουάρ. Θα φουλάρουμε σε ένα βενζινάδικο και συνεχίζουμε το δρόμο μας. Φουλάρουμε με 15,5 κορώνες το λίτρο, γύρω στο 1,5 ευρώ δηλαδή, για να δούμε πόσα λίτρα θα πάρει. ...40 λίτρα παίρνει. Εδώ είμαστε περίπου. Τώρα είμαστε πάνω στη διάσημη γέφυρα που ενώνει τη Σουηδία με τη Δανία. Σε λίγο θα πούμε υπόγεια κάτω από το λεφτό. Και μπαίνουμε στο πλοίο με γέφυρα κατευθείαν. Άρα τεχνολόγια. Ανεμογεννήτρες, οι Γερμανοί. Πόσες φοράει το μάτι. Κλασική Γερμανία. Μία ήλιο, μία βροχή, μία αέρα, μία γιακάδα. Μπορεί να μας πιονίσει και σε λίγο. Τρελαθούμε. Ξεκινάμε από Γερμανία δυναμικά για επιστροφή στο Λαντιστάτ Civilization. Δεύτερη μέρα οδήγησης, δεύτερο βράδυ συγκεκριμένα. Και στα 2 βράδια θα ταξιδεύω όλη τη νύχτα. Ξεκίνησα 8 η ώρα από Γερμανία, Έρλακεν, Χριστινούλα.
Και πάμε σε σερί καρφί για Ελλαδιστάν μέχρι το πρωί. Πιστεύω κατά τις 12 να είμαι στην Ελλάδα το μεσημεράκι. Παψόμεθα! Είμαστε στα τούνελ της Αυστρίας. Πάρα πολλά τούνελ, χιλιόμετρα, μέτρα με τούνελ. Οδηγάμε 1700 χιλιόμετρα. Και μας 19,5 ώρες από μόνο. Μια χαρά. Μας έβγασε μέρα, νύχτωσε, ξημέρωσε και ασχίζουμε την Κροατία. Μετά από μια εφιαλτική νύχτα στην Αυστρία με πάρα πολύ ομίχλη, με κλειστή εθνική οδό και παράκαψη, χαθήκαμε. Κάναμε μία ώρα, ψαχνόμασταν από εδώ από εκεί. Σήμα δεν υπήρχε πουθενά για το GPS. Η Κροατία έχει φανταστικό σήμα, πιάνω παντού, σε αντίθεση και με τη Γερμανία. Η Κροατία έχει το καλύτερο σήμα. Μπράβο τους, δεν το πω. Έχουμε ακόμα μια μισή ώρα για να φτάσουμε στη σύνορα της Σερβίας. Εκεί θα βάλουμε το κινητό σε πτήση λειτουργίας, επειδή πάβει η Ευρωπαϊκή Ένωση. Balkan people. Σερβία! Πήγαμε Σερβία! Αδέρφια μας, χριστιανοί, ορθόδοξοι. Σκόπια, Μίσκο. Μπήκαμε και στα Σκόπια. Το φάγαμε το γάιδαρο, έμεινε ουρά τώρα. Σε 2 ώρες θα είμαστε σπίτι. Τα τζαμιά άρχισαν να φαίνονται. Άιντε, ένα
ταξίδι φτάνει στην ώρα του, το τέλος του. Δεύτερο διόδιο για τους Σκοπιανούς μέσα σε ένα μισάωρο. Μάλλον θέλουν να γίνουν έτοιμες. Ζηλέψαμε. Μαλάκα είναι να τρελαίνεσαι. 3 διόδια μέσα σε 45 λεπτά. Σε μια χώρα που τη διασχίζεις από τη μία άκρη στην άλλη σε 1,5 ώρα. Ένα σκατό χώρα και έχει συνέχεια διόδια, ρε φίλε. Θα μας τρελάνουμε. Ρε. Κάναμε και το τελευταίο μας πουλάρισμα στα Σκόπια, στα σύνορα με τους Σερζόνους, και μπαίνουμε επιτέλους στην Ελλάδα. Μετά από 2 μέρες ταξίδι. Ξεκίνησα Δευτέρα 5.30-6 παρά και είναι Τετάρτη 6.30. Ακριβώς κλείνουμε γιατί δεν κάνουμε. Εσεν ρίζα το αγαπώ, αν ίσως λέγω ψέμα. Εσεν ρίζα το αγαπώ, αν ίσως λέγω ψέμα. Το χώμα το καταπατώ, να συρκεπίν το αίμα. Το χώμα το καταπατώ, να συρκεπίν το αίμα. Εγώ για τεσέ και μόνο, σιρωτήσε φτά στον πόνο. Το Κεφάλι μ' στο μαξίλαρ κι ο νους είμαι στο δρόμο.